Τις βλέπετε, κυρίες και κύριοι βουλευτές. Τις βλέπετε, κυρίες και κύριοι βουλευτές. Και αυτό που ενοχλεί δεν είναι η πραγματικότητα, αλλά η καταγγελία και η αποκάλυψή της. Δεν ενοχλείστε που όλα αυτά συμβαίνουν γύρω μας, αλλά ενοχλείστε όταν βγαίνουν στην επιφάνεια και βάζουν εσάς να απολογείστε για το σάπιο σύστημά σας. Γιατί λοιπόν δεν καταγγέλλετε το ότι κυκλώματα, ολόκληρες εταιρείες προσπαθούν να εκμεταλλευτούν με αυτόν τον τρόπο φοιτήτριες και φοιτητές να πληρώνουν, για να πληρώνουν τα υψηλά δίδακτρα στις σχολές τους, στις χώρες της αναπτυγμένης Ευρώπης. Ορίστε και κάποιες διαφημίσεις που προτρέπουν σε αυτό. Η μία από τη Σουηδία, η άλλη από τη Δανία. Τις βλέπετε, κυρίες και κύριοι βουλευτές. Τις βλέπετε, κυρίες και κύριοι βουλευτές. Κυρία Γιαννακοπούλου, παρακαλώ. Κυρία Γιαννακοπούλου, παρακαλώ. Τις καταθέτω στα πρακτικά. Αυτούς τους αλητήριους εμπόρους Λευκής Σαρκός καταγγείλαμε. Και όχι φυσικά τις γυναίκες θύματα της εκμετάλλευσης.